τον Θεόν εν της Αγίας Αυτού, ενείτε αυτόν εστερεώματι, τη δυναμεώς Αυτού, ο σταυρόν υπομείνα και τον θάνατον καταργήσα και αναστάς εκ των νεκρών, ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε, ως μόνος παντοδύναμος. Γεννήτε αυτόν επί τες δυναστείες Αυτού, γεννήτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης Αυτού, που τον αδικηλέξαν και τον άνθρωπον αναστήσα, τι έντασης του Χριστέ, αξίωσον ημάς εν καθαρά καρδία, υμνήν και δοξά